Το JK500 είναι ένα μηχανικό πληκτρολόγιο πλήρους μεγέθους, το οποίο διαθέτει φωτισμό RGB. Έρχεται εξοπλισμένο με τους διακόπτες της σειράς RED της εταιρείας OTEMU. Εντάξει, δεν κόλλησε. Έρχεται εξοπλισμένο με τους διακόπτες. Hello! Σήμερα θα δούμε το πληκτρολόγιο της εταιρείας AOC JK500. Η ταϊβανέζικη εταιρεία AOC δραστηριοποιείται χρόνια στον χώρο των gaming monitors με την επωνυμία Predator και αποφάσισε να λανσάρει κάποια gaming περιφερειακά. Σήμερα θα τεστάρουμε το πληκτρολόγιο JK500. Ανοίγοντας τη συσκευασία του JK500 θα βρούμε το πληκτρολόγιο, το palm rest, 4 επιπλέον πλήκτρα σε ασημή χρώμα μαζί με το ειδικό εξάρτημα αφαίρεσής τους, καθώς και τις σύντομες οδηγίες χρήσης. Το JK500 είναι ένα μηχανικό πληκτρολόγιο πλήρους μεγέθους, το οποίο έρχεται εξοπλισμένο με RGB φωτισμό και τους διακόπτες της σειράς RED της εταιρείας OTEMU. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο βγαίνει μόνο με τους RED διακόπτες, οι οποίοι είναι πιστοποιημένοι για 50 εκατομμύρια κλικς. Στα πλαίσια των gaming χαρακτηριστικών του υποστηρίζει NK rollover και anti-ghosting για 25 ταυτόχρονα πατημένα πλήκτρα. Το polling rate είναι περίπου στα 1000 Hz και στις δοκιμές μας είδαμε ότι το minimum latency των πλήκτρων είναι περίπου 14 millisecond. Το καπάκι του πληκτρολογίου είναι αλουμινένιο, κάτι που του δίνει ιδιαίτερα στιβαρή και ευχάριστη αίσθηση, ενώ το υπόλοιπο του είναι από πλαστικό. Τώρα, στο πίσω μέρος του πληκτρολογίου έχει 3 μεγάλα λαστιχένια ποδαράκια, τα οποία προσφέρουν πολύ καλή στήριξη, ενώ στο πάνω μέρος θα βρούμε 2 πτυσσόμενα ποδαράκια, τα οποία επίσης έχουν λαστιχένια απόλυξη και δίνουν στο πληκτρολόγιο μια ικανοποιητική κλίση. Το ποσοστό της κλίσης δεν ρυθμίζεται. Το palm rest είναι λίγο σκληρό γιατί είναι από πλαστικό, ωστόσο κουμπώνει πάρα πολύ εύκολα γιατί είναι μαγνητικό. Το καλώδιο του JK500 είναι ιδιαίτερα προσεγμένο, έχει πολύ μεγάλο μήκος, 1,8 μέτρα, επιχρυσωμένη απόλυξη, είναι braided και έχει και velcro για το πιάσιμό του. Στα αρνητικά του πληκτρολογίου είναι ότι δεν διαθέτει δεύτερη θύρα pass-through για τη σύνδεση δεύτερου περιφερειακού, παραδείγματος χάρη mouse. Το JK500 είναι σχετικά ελαφρύ για μηχανικό gaming πληκτρολόγιο. Ζυγίζει περίπου 1 κιλό και έχει συμπαγείς διαστάσεις ακόμα και με το palm rest τοποθετημένο πάνω του, κάτι που το κάνει ιδανικό για γραφεία με περιορισμένο χώρο. Τα keycaps είναι από PBT πλαστικό, έχουν καλή αίσθηση και καλή αντοχή στις δαχτυλιές και μπορούν να αφαιρεθούν και να αντικατασταθούν από άλλα συμβατά. Στη συσκευασία περιλαμβάνονται 4 επιπλέον πλήκτρα, το W, το A, το S και το D, καθώς και το ειδικό εξάρτημα αφαίρεσής τους. Αυτό που δεν έχει ιδιαίτερα καλή αίσθηση είναι το πάτημα των διακοπτών της OTEMU. Ενώ γενικά δεν είναι ιδιαίτερα θορυβώδεις, κάνουν περισσότερη φασαρία από τους αντίστοιχους RED της Cherry, έχουν λίγο μεγαλύτερη διαδρομή, περισσότερο τζόγο και έτσι μειώνεται η ολική αίσθηση ποιότητας του πληκτρολογίου. Επίσης, το spacebar είναι αρκετά θορυβώδες. Στη καθημερινή χρήση, το πληκτρολόγιο της AOC είναι ικανοποιητικό. Η γραμματοσυρά των πλήκτρων είναι αισθητικά minimal και ταυτόχρονα ταιριαστή για το gaming χαρακτήρα του JK500. Ίσως όμως αποδειχθεί κουραστική σε έντονη δουλειά γραφείου. Η απόσταση των πλήκτρων είναι σχετικά ικανοποιητική. Η AOC είναι ότι προσφέρει συνοδευτικό λογισμικό, το G-Menu, για την πλήρη παραμετροποίηση των περιφερειακών της σειράς gaming, αντίστοιχο του Synapse της Razer ή του IQ της Corsair. Το G-Menu προσφέρει στον χρήστη δυνατότητες πλήρους παραμετροποίησης του JK500, από τη δημιουργία μακροεντολών, τη δημιουργία gaming profiles, μέχρι τη ρύθμιση του polling rate και όλων των χρωματικών εφέ. Ωστόσο, το πληκτρολόγιο δεν δίνει επιλογή αλλαγής προφίλ παρά μόνο μέσα από το περιβάλλον της εφαρμογής. Το JK500 αποτελεί μια αξιόλογη προσπάθεια της εταιρείας AOC να μπει στον χώρο των gaming περιφερειακών. Στοιχεία όπως το NK rollover, το anti-ghosting 25 πλήκτρων δείχνουν ότι η εταιρεία βλέπει πολύ σοβαρά το συγκεκριμένο χώρο και θέλει να προσφέρει αξιόλογα προϊόντα. Ωστόσο, οι διακόπτες OTEMU που φοράει μειώνουν λίγο την τελική του απόδοση. Παρ' όλα αυτά, παραμένει μια value for money gaming επιλογή. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Bye!